Σήμερα έχουμε δίπλα μας τον Κωνσταντίνο Νικολαίδη. Γεια σας. Ένα πόντιο τραγουδιστή από ό,τι έχουμε δει στο TikTok, με πολύ ωραία μουσική και ωραία καβεράκια που έχει βγάλει. Ευχαριστώ πολύ. Θέλουμε να μάθουμε μερικά πράγματα για σένα. Γεννήθηκα στην Αθήνα, μεγάλωσα στην Αθήνα. Τα τελευταία 8 χρόνια ζω στη Γερμανία με την οικογένειά μου, τα παιδιά μου, τη γυναίκα μου. Με τη μουσική ξεκίνησα να ασχολούμαι από πολύ μικρός με τα ποντιακά, λόγω των συλλόγων, με τις παρέες που κάναμε, παίζαμε, τραγουδάγαμε. Από το 2010 και μετά ξεκίνησα να κάνω ένα βήμα πιο επαγγελματικό. Το 2011 ξεκίνησα περίπου να τραγουδάω επαγγελματικά. Τραγούδαγα σε διάφορες εκδηλώσεις, γάμους, μέχρι το 2016. Το 2017 έφυγα στη Γερμανία και ζω εκεί πέρα.